Ζήτησα το λόγο γιατί θέλω να ανακοινώσω στη Βουλή μία σημερινή εξέλιξη που θεωρώ εξαιρετικά σημαντική για τη δημοκρατία και για τη δικαιοσύνη στη χώρα μας και εξαιρετικά σοβαρή σε σχέση με μία συνολική... Ευχαριστώ πολύ. Σε σχέση με μία συνολική αποτίμηση και αξιολόγηση του πώς ενεργεί η δικαστική εξουσία στη χώρα μας. Πριν από λίγη ώρα ενημερώθηκα ότι αναιρέθηκε για δεύτερη φορά η απόφαση αναγνώρισης ελεφρυντικού στον δολοφόνο του Αλέξανδρου Γρηγορόπουλου, στον Επαμεινόνδα Κορκονέα, πράγμα που σημαίνει ότι για δεύτερη φορά αναβιώνει η ποινή ισόβιας κάθειρξης και εξαφανίζεται από το νομικό στερέωμα η αναγνώριση του ελαφρυντικού που οδήγησε για δεύτερη φορά στη σκανδαλώδη αποφυλάκηση του δολοφόνου. Ως άνθρωπος που υπηρετώ από τη θέση της δικηγόρου τη δικαιοσύνη, ως συνήγορος της οικογένειας του Αλέξανδρου Γρηγορόπουλου σε μία δίκη η οποία όλα αυτά τα χρόνια από το 2010 που με τον Νίκο Κωνσταντόπουλο υπερασπιζόμαστε την οικογένεια του Αλέξανδρου μέχρι σήμερα, όλα αυτά τα χρόνια η διαδικασία έχει χαρακτηριστεί από παρεμβάσεις μηχανισμών εξουσίας προκειμένου κάθε φορά να διευκολύνονται και να πέφτουν στα μαλακά οι δύο κατηγορούμενοι εξ αρχής και εμπλεκόμενοι και ο ένας πλέον καταδικασμένος, θέλω να υπογραμμίσω ότι η δικαιοσύνη και η απόδοση δικαίου είναι υπόθεση αγωνιστικής διεκδίκησης και είναι υπόθεση αντίστασης στους σκοτεινούς μηχανισμούς της εξουσίας και της παραεξουσίας του κράτους και του παρακράτους που σε αυτήν την υπόθεση ήθελαν την ατιμωρησία. Όταν το 2019 καταγγείλαμε μαζί με τον Νίκο Κωνσταντόπουλο τους μηχανισμούς εκείνους μέσα στο δικαστικό σύστημα που οδήγησαν στην πρώτη σκανδαλώδη αναγνώριση ελαφρυντικού και αποφυλάκηση του Κορκονέα, πολλοί αντέδρασαν. Υπήρξε όμως η ενεργοποίηση με δικές μας ενέργειες και με την κοινωνία παλόμενη. Υπήρξε ενεργοποίηση του εισαγγελέως του Αριουπάγου τότε που έκανε αναίρεση και μετά από πάρα πολλά κύματα αναιρέθηκε η απόφαση του ελαφρυντικού. Ξανακινήθηκε η διαδικασία και ξανακινήθηκαν οι σκοτεινοί μηχανισμοί της εξουσίας και της παραεξουσίας, του κράτους και του παρακράτους και για δεύτερη φορά το 2022 αναγνωρίστηκε ελαφρυντικό και αποφυλακίστηκε μετά από ελάχιστη νέα φυλάκιση ο Κορκονέας. Όταν ξανά καταγγείλαμε αυτούς τους μηχανισμούς, βρήκαμε απέναντί μας, εκτός από τα παράκεντρα της εξουσίας, και την Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων, που εξανέστη τότε, διότι τολμούσαν δύο δικηγόροι, ο Νίκος Κωνσταντόπουλος και η Ζωή Κωνσταντοπούλου, να καταγγέλουν την παραδικαστική λειτουργία που οδήγησε στη δεύτερη αποφυλάκηση του δολοφόνου του 15χρονου παιδιού. Δεν λυγίσαμε, η μητέρα του Αλέξανδρου δεν κάμφθηκε και δεν υπαναχωρήσαμε ποτέ στη διεκδίκηση δικαιοσύνης. Και σήμερα είμαστε για άλλη μια φορά δικαιωμένοι και για άλλη μια φορά είναι έκθετες εκείνες οι εξουσίες που θάλπουν και υποθάλπουν ακόμη και αστυνομικούς δολοφόνους παιδιών. Την ώρα που υπάρχουν και εκφράζονται αντιδράσεις, ακόμη και για το γεγονός ότι καλούνται σε λογοδοσία εκείνοι οι δικαστές οι οποίοι
έδωσαν τη δυνατότητα να κυκλοφορεί ελεύθερος ο σημερινός καθομολογίαν του δολοφόνος ενός 11χρονου κοριτσιού, εκείνοι που αντιδρούν γενικά όταν κρίνονται οι κρίνοντες και όταν αξιολογούνται οι δικαστικές αποφάσεις, θα πρέπει να θυμούνται ότι η δικαιοσύνη απονέμεται και λειτουργεί στο όνομα του ελληνικού λαού, στο όνομα των πολιτών, στο όνομα της κυρίαρχης κοινωνίας. Και προσωπικά, μετά από αυτήν την δικαίωση που έρχεται μετά από πάρα πολλή προσπάθεια και πολύ μεγάλη επιμονή, την ώρα που όλοι θα έλεγαν μην το προσπαθείτε άλλο, μην παλεύετε άλλο, αφήστε το, είμαστε πια 16 σχεδόν, 15,5 χρόνια μετά τη δολοφονία του Αλέξανδρου. Αφήστε το, η δικαιοσύνη δεν λειτουργήσε. Σε πείσμα αυτού του αντανακλαστικού δεν το αφήσαμε. Σε πείσμα αυτής της παρότρινσης δεν υπαναχωρήσαμε. Στη δική μου συνείδηση και στη συνείδηση των ανθρώπων που μαζί δίνουμε τη μάχη στην πλεύση ελευθερίας, είναι εκείνο το σύνθημα που ακούστηκε για πρώτη φορά το 2008 μετά τη δολοφονία του Αλέξανδρου. Στις τράπεζες λεφτά, στη νεολαία σφαίρες, ήρθε η ώρα για τις δικές μας μέρες. Η νεολαία του τότε εξακολουθεί να μάχεται. Και παρά το γεγονός ότι οι εξουσίες και οι δικές σας εξουσίες χάιδεψαν και τον Κορκονέα και άλλους δράστες, ο πρώτος που υπερασπίστηκε τον κύριο Κορκονέα ήταν ο υπουργός σας, ο κύριος Άδωνης Γεωργιάδης. Εκείνοι οι οποίοι έσπευσαν να αποκρύψουν τη συμμετοχή Κορκονέα στη Χρυσή Αυγή ήταν άνθρωποι που σας στηρίζουν και τώρα. Εκείνοι οι οποίοι παρίσταναν ότι δεν καταλαβαίνουν ποια είναι η δράση εκείνων των θυλάκων του κράτους και του παρακράτους που θρέφουν και θρέφονται από την ακροδεξιά και τον φασισμό, εκείνοι είναι σήμερα υπόλογοι. Η ελληνική πολιτεία έχει να κάνει πολλά, πολλά, πολλά ακόμη για να αποκαταστήσει, για να εγκαταστήσει το κράτος δικαίου στη χώρα μας. Από πλευράς μας κάθε θύμα είναι μία απόδειξη της αποτυχίας της πολιτείας να δράσει. Όταν το 2022 καταγγέλαμε παραδικαστική λειτουργία στη Λαμία, μας κατήγγελε η Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων και πριν από 1,5 μήνα έπεσαν όλοι από τα σύννεφα που με βούλευμα του Συμβουλίου της Λαμίας αποφυλακίστηκε ο Μιχαλολιάκος. Έχω λοιπόν να πω σε αυτή την παρέμβαση που δεν είχα προγραμματίσει να κάνω αφού δεν είχα προβλέψει ότι θα έχουμε αυτή την εξέλιξη σήμερα, έχω να πω ότι έχει έρθει το τέλος της υποκρισίας και μαζί με το τέλος της υποκρισίας εμείς θα έρθουμε εδώ και θα παλέψουμε για να έρθει και το τέλος της ατιμωρησίας. Της ατιμωρησίας και των δραστών και εκείνων οι οποίοι όλα αυτά τα χρόνια θάλπουν και υποθάλπουν τους δράστες. Θα συμφωνήσω με αυτό που ακούστηκε, ότι δηλαδή η ακροδεξιά είναι ο χρήσιμος σύμμαχος των κομμάτων του συστήματος και της εξουσίας. Θα υπογραμμίσω ότι το βλέπουμε ήδη αυτό να συμβαίνει εδώ μέσα στη Βουλή με την στάση που επιλέγεται από τους διαφόρους αμφισβητούμενους εκπροσώπους που λίγο-λίγο έρχονται πιο κοντά σε εσάς και το αποδέχεστε, κύριοι της Νέας Δημοκρατίας. Και θα πω όμως τελικά ότι αυτό στο οποίο δεν θα συμφωνήσω είναι ότι δεν μπορούμε
να κάνουμε αυτά τα οποία μας αναλογούν ως κοινωνία, ώστε να χτίσουμε απέναντι στο φασισμό, απέναντι στις δολοφονικές πρακτικές και απέναντι στην παρίσφρησή τους μέσα στο κράτος, να χτίσουμε με επιμονή εκείνες τις άμυνες που θα αποκλείσουν στο μέλλον ένας αστυνομικός να σηκώνει το όπλο και να πυροβολεί δύο φορές προς ένα 15χρονο παιδί και ένας εισαγγελέας λίγο αργότερα, επίλεκτος και εκλεκτός των εξουσιών σας, ο κύριος Ζημιανίτης, να έρχεται και να λέει ότι αυτό, το να πυροβολείς δηλαδή στην ευθεία, σε στάση ευθείας βολής, ένα 15χρονο παιδί, είναι ανθρωποκτονία με ενδεχόμενο δόλο. Είναι αποδοχή απλώς του ενδεχομένου να δολοφονήσεις και όχι δολοφονία με πρόθεση. Παλέψαμε για τον ορθό νομικό χαρακτηρισμό, παλέψαμε και κερδίσαμε και αυτή τη μάχη του αυτονόητου, ότι η δολοφονία είναι δολοφονία και δεν είναι δολοφονία με ενδεχόμενο δόλο. Θα παλέψουμε για κάθε μάχη του αυτονόητου και βεβαίως όσος χρόνος και αν χρειαστεί, όση προσπάθεια και αν χρειαστεί, όσα τύχη και αν ορθωθούν απέναντί μας και όσοι δήθεν εκπρόσωποι των θεσμών και αν αντιδράσουν, θα συνεχίσουμε να παλεύουμε για δικαιοσύνη και για αυτήν την απολύτως επιβεβλημένη δικαίωση των θυμάτων του εγκλήματος των Τεμπών, που είναι θύματα δικά σας, για αυτήν την αυτονόητη ποινική δίωξη για τα εγκλήματα που διαπράχθηκαν σε βάρος απλών ανθρώπων, για την αυτονόητη τιμωρία και λογοδοσία των υπετίων που εσείς τους λέτε συναδέλφους σας, που εσείς τους χειροκροτάτε, που εσείς τους προστατεύετε, για αυτήν την αυτονόητη απονομή δικαιοσύνης, όσους δικαστές και αν διορίσετε και όσες εξουσίες και αν επηρεάσετε, θα παλέψουμε και στο τέλος θα νικήσει το δίκαιο. Σας ευχαριστώ.